Πάμε τώρα στην... Εγώ θέλω να πω να ευχαριστήσω το... Σας έδειξα τα μηνύματα και τα νούμερα που ήρθανε και θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ και να πω ότι εγώ ξαναβγαίνω και στην Αθήνα και στην επαρχία αφιλοκερδώς. Ξεκινάω από την παραμονή της γιορτής μου 25 του μηνός με την Αθήνα και θα πάω σε όλη την Ελλάδα μέχρι που αντέχω, αν μπορέσω να ενημερώσω τον κόσμο, γιατί σώζοντας ένα παιδί είναι σαν να σώζεις την ίδια σου τη ζωή. Και ένα παιδί είναι ολόκληρη κοινωνία. Δεν είναι μόνο το ατομικό, είναι και το συλλογικό. Πάμε λοιπόν στο άλλο θέμα της εβδομάδας αυτής. Είχαμε την απολογία της κατηγορούμενης 36χρονης για την επίθεση με τη βιτριόλη στην Ιωάννα την 11η Μαΐου του 2020. Έχουμε τον Βασίλη κοντά μας. Βασίλη μου, η απολογία της δεν έπεισε κανέναν. Πολύ ψύχρεμη, πολύ συνειδητοποιημένη. Μια συγγνώμη η οποία δεν άγγιξε καμία ψυχή, ούτε και την ψυχή της γυναίκας που έχει υποστεί όλη αυτή τη βλάβη και έχει καταστρέψει τη ζωή της. Ακριβώς, Ελένη, όπως τα περιγράφεις, ήταν ψυχροί, ήταν απαθείς. Άνθρωποι που ήταν μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου μεταφέρουν χαρακτηριστικά την εικόνα ότι ήταν άλλη η στάση του σώματος και άλλα αυτά που έλεγε. Η συγγνώμη φαινόταν εξ αρχής ότι δεν την εννοούσε και ήταν προγραμματισμένο, αν μου επιτρέπετε ο όρος, να την πει. Ακόμα και όταν της έδειξαν τις φωτογραφίες της Ιωάννας αμέσως μετά την επίθεση, το τι της είχε προκαλέσει, το πόσο κακό της είχε κάνει, η κατηγορουμένη έμεινε απαθής, έμεινε ψυχρή, δεν αντέδρασε, συνέχισε την απολογία της στο ίδιο μοτίβο, απάντησε σε πάρα μα πάρα πολλές ερωτήσεις που της έκανε η έδρα. Και όταν κάποια στιγμή υπάρχει ένα χαρακτηριστικό στιγμιότυπο από τη δίκη, όπου όταν κάποια στιγμή θέλησε να διαβεβαιώσει την Ιωάννα ότι δεν θα προσπαθήσει να της κάνει εκ νέου κακό, γυρίζοντας η μισή προς το μέρος της Ιωάννας και η άλλη μισή, το υπόλοιπο μισό του σώματος, προς την έδρα, γύρισε να της πει αυτό το πράγμα και ο αδερφός της Ιωάννας την χαρακτήρισε φίδι. Το λιγότερο που θα μπορούσε να χαρακτηρίσει ένας άνθρωπος έναν άλλον που έχει κάνει τέτοια ζημιά στην οικογένειά του. Επίσης, αυτό που προκαλεί ένα τριχύλα είναι ότι το κίνητρο αυτής της γυναίκας και αυτό που ομολόγησε ότι ήταν το η αιμονή της για εκδίκηση. Λοιπόν. Επειδή πίστευε ότι η άλλη κοπέλα έχει συνάψει περιέπεσε. Ας αρχίσουμε λοιπόν για να καταλάβει ο κόσμος πλέον τα λάθη της καθοδήγησης, τα λάθη της κακής σκηνοθεσίας. Γιατί εδώ είναι το πρόβλημα. Πρώτο, τεράστιο λάθος. Είμαι νομοταγής και ήμουνα νομοταγής πολίτης. Παρακολουθούσε. Έβαζε GPS. Πήγαινε στον υπόκοσμο. Έψαχνε να βρει δηλητήρια. Βρήκε το βιτριόλι των πολλών ML. Συναναστρέφηκε με Πακιστανούς για να βρει το βιτριόλι. Πήρε τηλέφωνο φιλαράκια να την καλύψουν την ώρα που πήγε να ρίξει το βιτριόλι. Κατά τα άλλα, μια νομοταγής πολίτης. Δεύτερον, είπε για σχέση. Από πότε το one night stand για όποιον δεν καταλαβαίνει η περιστασιακή σχέση της σεξουαλικής συνέβρεσης μία-δύο φορών γίνεται σχέση. Γιατί ο ίδιος ο Νόντας είπε στο δικαστήριο ότι μία-δύο φορές βρεθήκαμε. Και τι κάνει. Δίνει και τον Νόντα που παρουσιάστηκε με πρόσωπο ο άνθρωπος για να βοηθήσει την υπόθεση και κάνει και κάτι το χειρότερο. Δίνει και στρέφεται εναντίον της Ιωάννας που λέει ξεκάθαρα ότι τις έκλεψε. Ποιον έκλεψε? Και ότι την περιέπαιζε. Την περιέπαιζε. Το μηνυματάκι, δηλαδή, εγώ έχω 1000 followers, απαντάω και μου απαντάνε. Μπορώ μέσα στο μυαλό μου να πω ότι αυτοί είναι φίλοι μου παράξενοι ή όχι? Και ένα άλλο κομμάτι, κύριε Σουράν, μου επιτρέπετε, είναι ότι είπε αυτή η κοπέλα ότι την ιδέα για την επίθεσή μου την πήρα από ένα ντοκιμαντέρ που παρακολούθησα στην τηλεόραση. Αυτό ήταν το τρίτο. Ποια τηλεόραση το είδε? Από διαδίκτυο το είδε? Δεν παίχτηκε στην ελληνική τηλεόραση κάτι τέτοιο από ό,τι ξέρω. Είναι αλλά ιστορία, ναι, ιστορία ναι. Μια κοπέλα που το 2008 δηλαδή, συνέβη ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή στα καλά του ξυπνάει κάποιο και λέει να δω και ένα ντοκιμαντέρ για βιτριόλι. Σας θυμίζω ότι υπάρχει τηλεοπτικό πρόγραμμα που δείχνει ακριβώς τη μεθοδολογία γυναικών που σκοτώνουν. Άρα λοιπόν αυτό παρακολούθησε γιατί το είχε προετοιμάσει. Και πάμε στο τέταρτο και κυριότερο που μας αφορά όλους και που εδώ θα πω τον κίνδυνο που λοχεύει. Άρχισε να λέει ότι ξέρετε, δεν ξέρω τι μου συνέβη. Είχα αιμονές ρε παιδί μου, μια είχα, μια δεν είχα. Δεν μπορούσα να τις ελέγξω. Οπ, ψυχιατρική ο ψυχιατρικός μανδύας αμέσως. Ο ένας μίλησε για θολωμένο μυαλό, ο άλλος μιλάει για αιμονές. Οι αιμονές αμέσως μας κάνουν να σκεφτούνε ότι μήπως τυχόν υπάρχει κάτι άλλο. Γιατί όλα αυτά στηρίζουν και το γραπτό μήνυμα του συνηγόρου της κατηγορούμενης στην αρχή της δίκης, ο οποίος ζητάει την αλλαγή, την τροποποίηση της κατηγορίας. Δηλαδή, να πάει για βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη, όχι για απόπειρα ανθρωποκτονίας.
Και όλα αυτά, αν τα σκεφτείς, γιατί το δικαστήριο δεν κρίνει. Αυτή τη στιγμή, δηλαδή, το δικαστήριο δεν κρίνει γιατί το έκανες. Κρίνει την πράξη. Ότι πήρα αυτή την ποσότητα βιτριόλη και πήγα σε ένα κορίτσι, το περίμενα εκεί, το παρακολουθούσα και το πέταξα. Να το σκοτώσω. Γιατί ακούστε με, γιατί θα το σκοτώσω, για να καταλάβει ο κόσμος και να ξέρει τι λέμε. Αυτή η γυναίκα οργανωνόταν 2 χρόνια. Αυτή η γυναίκα έκανε ό,τι έκανε και μετά κρύφτηκε. Πήγε στο γραφείο και έλεγε, ρε παιδιά, τα διαβάσατε, τι έγινε. Έπαιρνε τηλέφωνο την ξαδέρφη. Ήταν σοκαρισμένη, βέβαια. Έπαιρνε τηλέφωνο την ξαδέρφη της και μιλούσε. Αυτή η γυναίκα έκανε τη ζωή της, πήγε διακοπές. Άρα λοιπόν μια άλλη ηρωίδα του κακού, μια άλλη ηρωίδα της αντικοινωνικής διαταραχής. Μια γυναίκα που ήξερε ξεκάθαρα, γιατί ο άρρωστος... Ένας άλλος πιλότος, κύριε Σούρα. Ναι, άλλος δηλαδή, πιλότος... αν μπορώ να κάπως να εννοείται, το. Είναι η ίδια διαταραχή. Λέγεται αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας. Δεν είναι τυχαίο ότι τον ένα τον ονόμασα κτηνάνθρωπο και την άλλη ηρωίδα του κακού, τη Βιτριολού δηλαδή. Υπάρχει όμως και μια εγωπάθεια, δεν υπάρχει, και ένας εγωκεντρισμός, ένας ναρκισισμός και στο δύο. Αυτό ότι όλα στρέφονται και γυρίζουν γύρω τους. Σκοτώνει. Όλοι οι εγωπαθείς σκοτώνουν. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι νάρκισος, εγωπαθής και να υπάρχει και το άλλο. Ακούστε λοιπόν, αυτή λοιπόν η γυναίκα δεν μπορεί να είναι άρρωστη, γιατί ο άρρωστος τα σκοτώνει, δεν τα προετοιμάζει. Σκοτώνει μέσα στην παράνοια του μυαλού του. Και το έχουμε δει επανειλημμένος. Και πολλές φορές αυτοκτονεί όπως το έχουμε δει επανειλημμένος. Αυτή τα οργάνωσε και μετά τα απολάμβανε. Και επειδή έγινε το λαθάκι και την πιάσανε, γι' αυτό τώρα πάει να τα αλλάξει. Τι θα γίνει όμως, μισό δευτερόλεπτο τελειώνω. Τι θα γίνει, αν αυτή η γυναίκα αυτή τη στιγμή πέσει στα μαλακά, είναι σαν να περνάμε το μήνυμα ότι ο καθένας από εμάς έχει το δικαίωμα, επειδή δεν γουστάρει κάποιον, να παίρνει ένα μπουκάλι βιτριόλι και να έρχεται να το ρίχνει, να παίρνει ένα μπουκάλι οτιδήποτε. Επίσης, αν δεν ήταν το Μετροπόλιταν, πολύ κοντά, όπου την χάνει να είμαι διευθυντής ψυχιατρικής κλινικής εκεί πέρα, δεν θα σωζόταν η κοπέλα. Γιατί έπεσε επάνω της 400, πέσανε πάνω σε 400 βαθμοί Κελσίου. Τα λέγανε οι ιατροδικαστές και οι πλαστικοί χειρουργοί. Και τη βάλαμε στο Μετροπόλιταν αμέσως στην εντατική. Τέτοιο θέαμα δεν έχετε ξαναδεί. Όποιος πιστεύει ότι δεν είναι... ότι δεν είναι ανθρωποκτονία, ότι απόπειρα ανθρωποκτονίας και πιστεύει ότι είναι κάτι άλλο, να ξαναδεί τη φωτογραφία. Άμα ξαναδεί τη φωτογραφία και αν μάθει ότι αυτή τη στιγμή 90% αυτή η γυναίκα έχει σωματική αναπηρία, για την Ιωάννα μιλάω, και 50% ψυχική αναπηρία, τότε θα καταλάβει αν ήταν σκοπούμενο ή αν ήταν ανθρωποκτονία. Κάθε αυτού δολοφονία. Πήγε να τη σκοτώσει. Δεν τις βρήκε. Και τώρα υπάρχει εκτονιστέρω... και το θέμα του παραδειγματισμού, κύριε Σουράν, αν μου επιτρέπετε και αν συμφωνείτε κι εσείς. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι ένας άνθρωπος προβαίνει σε αυτή την πράξη και πέφτει στα μαλακά, τρώει μια φυλακή 5-6 χρόνια. Σε 5-6 χρόνια συνεχίζει τη ζωή της. Η Ιωάννα σε 5-6 χρόνια δεν θα έχει κάνει ούτε τις μισές από τις πλαστικές που χρειάζεται για να επανέλθει, όσο είναι δυνατόν αυτό να επανέλθει, που ποτέ δεν θα επανέλθει. Αυτό με τις ποινές είναι που το συζητάμε τόσες φορές. Και τι λέει ο άλλος, 5-6 χρόνια, μια χαρά μου, ρε, σιγά σε 5-6 χρονάκια. Παιδιά, συγγνώμη, δηλαδή, όμως, εγώ αυτό που με έχει σοκάρει είναι το ότι αυτοί οι άνθρωποι, και μόνο που θα σκεφτούν να κάνουν κάτι τέτοιο, θεωρείται πως είναι στα καλά τους. Ή είναι απλά κακοί, σατανικοί. Αυτή είναι η διαφορά. Τι γίνεται το είπατε. Ακριβώς. Το είπατε. Αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας. Άνθρωπος χωρίς συναισθήματα, χωρίς τύψεις, χωρίς ενοχές, κακός, μοχθηρός, βίαιος, παραβατικός. Ακούσατε τη συνέντευξη που έδωσε συγκρατούμενη της μέσα στις φυλακές, που έλεγε ότι αυτό το κορίτσι δεν μιλούσε σε κανέναν. Αυτό το κορίτσι το μόνο που την ενδιαφέρει είναι η ρίζα της, στο ξανθό της μαλλί και τα νύχια της. Και έκανε συνέχεια μποτέ. Τα ακούσατε το λεφτά. Η φίλη της όταν έδωσε συνέντευξη, ξέρετε τι είπε. Η φίλη της, δεν τα λέω εγώ. Τα λένε τα sites. Ότι όταν πήγαινε στους πελάτες. Τρέμαν οι πελάτες από τη συμπεριφορά της, από τις φωνές, από τις απειλές, από τις βίες που τρέμαν οι πελάτες. Άρα λοιπόν είναι μια αντικοινωνική διαταραχή. Να σας πω κάτι, δεν είναι αρρώστια, δεν θεραπεύεται, δεν παίρνει από φάρμακα, όσο ζω θα το λέω. Προσπαθήστε να τη θεραπεύσετε όπως θέλετε εσείς. Δεν θεραπεύεται και δεν μπαίνει από φάρμακα. Μια τιμωρία, γιατί αν μιλήσουμε για σοφρονισμό στα ελληνικά κρατητήρια και στις φυλακές, θα γελάσει και το μωρό. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο, μια τιμωρία παραδειγματική, αλλά τιμωρία όχι 16 που θα γίνουν 9, που θα πάμε στα αγροτικά και θα γίνουν 8, που θα είναι η καλή κοπέλα και θα γίνουν 3, που θα βρούμε και ένα παραθυράκι. Ξενοδοχειακή διαδικασία έχουν γίνει φυλακές. Πηγαίνουν, ερχόμαστε και κάνουμε.
αντανακλαστικά της δικαιοσύνης, γιατί όταν βλέπεις ότι στην επιφάνεια έρχονται τόσα πολλά θέματα και τόσα πολλά συμβάντα που το καθένα θέλει μια διαφορετική μεταχείριση και περνάει ένα διαφορετικό μήνυμα και ξεκινάει ένα διαφορετικό φαινόμενο, γιατί αυτό είναι ένα άλλο φαινόμενο, το βιτριόλι, έτσι. Εδώ θα δούμε μιμητισμό, τα... δεν το φοβάστε από το βιτριόλι. Αυτό λέω. Εδώ θα δούμε και τα αντανακλαστικά της δικαιοσύνης. Τον άρρωστο τον είδατε, δεν φοβάστε το μιμητισμό από μα το βιτριόλι. Μα από μιμητισμό ξεκίνησε και αυτή η πράξη της Λιθούρα, γιατί σου είδα ένα ντοκιμαντέρ και πήγα να κάνω αυτό που είδα. Αν τα αφήσουμε υπάρχει... λοιπόν και κυλήσουν έτσι, τι θα κάνουμε, ωραία. Να μην τιμωρήσουμε κανένα, να αφήσει τους έξω να υπάρχουν. Δηλαδή θα γίνουμε συνήγοροι του κακού. Θα γίνουμε συνήγοροι των ηρώων του κακού, των ανθρώπων που ντε και καλά θέλουν να κάνουν το κακό και δεν θα γίνουμε συνήγοροι του καλού. Σε αυτή την κοινωνία που ζούμε τελείωσε το καλό, εξαφανίστηκε σαν ιδέα. Είναι μια απορία κύριε Σούρα, γιατί με αυτά που ακούμε θα φοβόμαστε να κοιτάμε τον πλανό μας με καχυποψία. Παναγία μου, μην πω κάτι στη Μαρία και της γυρίζει και μου κάνει κάτι ή μην γνωρίσω έναν άνθρωπο και... πάθει αιμονή μαζί μου και πάθω τα ίδια. Είναι τρομακτικό αυτό το πράγμα όλο. Εγώ έχω γράψει μια ανοιχτή επιστολή στον Πρωθυπουργό. Πιστεύω να την έχει διαβάσει. Υπάρχει στο διαδίκτυο. Έχει δημοσιευτεί σε εφημερίδα, αλλά το λέω ελεύθερα. Δεν είναι κάτι το κρυφό. Όπου εκεί προτείνω ταπεινά μετά από 36 χρόνια κάποια λύση. Πώς μπορούν να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Πώς. Ξεκινάμε από τα σχολεία, από την εκμάθηση. Να μπουν για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση μέσα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μαζί με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση υπάρχουν πολλά πράγματα που τα παιδιά αν τα μάθουν, αν τα καταλάβουν και οι γονείς με τη σχολή γονέων και αν οι δάσκαλοι βοηθήσουν, πιθανώς να αρχίσουμε σιγά σιγά να δημιουργούμε μια καινούργια κοινωνία. Επίσης, κάτι άλλο που αφορά εμένα, το Υπουργείο Υγείας. Με την Υφυπουργό Ψυχικής Υγείας. Έχουμε ανάγκη να μαθαίνουμε. Γιατί δεν κάνουν εκπομπές από την ΕΡΤ, που είναι το κανάλι, να μιλάνε για αυτά τα κύριε πράγματα. Κύριε Σούρα, μην ξεχνάτε ότι πριν 10 χρόνια το να πει στην Ελλάδα ότι κάνω ψυχοθεραπεία ή ότι έχω ανάγκη ταμπού. Κάποιο ψυχικό πρόβλημα ήταν ταμπού. Σε κοροϊδεύαμε και σε δείχναμε το δάχτυλο και ξέρω, α, τρελός. Μιλάμε τώρα για αυτό νομίζω όμως ότι και λίγο έχουμε αλλάξει. Και λίγο έχουμε αλλάξει και νομίζω ότι ο κόσμος έχει ανάγκη να καταλάβει μερικά πράγματα. Οι ψυχίατροι και οι ειδικοί. Οι πραγματικοί ψυχίατροι και οι πραγματικοί ψυχολόγοι. Όχι η ψυχολόγος η Βόνη. Με ειδική γνώση και ειδική εμπειρία. Υγεία, βέβαια, που μπορεί να βοηθήσει. Η ψυχική μας υγεία και η υγεία μας είναι το ίδιο σημαντικές.